ρε κοπελιά, να σε πω. Παρακαλώ. Δεν με λέει εσύ εδώ δουλεύεις. Ναι, εδώ. Από τη Θεσσαλονίκη είσαι. Από τη Θεσσαλονίκη. Και εγώ Θεσσαλονίκη μένω, αλλά από την πόλη είμαι. Η μάνα μου είναι από την πόλη. Έχουμε και μια αδερφή παντρεύτηκε τώρα, ένα πολύ καλό παιδί πήρε. Εργολάβος είναι, στα καπιά είναι, σπίτια κάνει, μαγαζιά κάνει, τώρα είναι έγκυος. Εργολάβος. Ναι, όχι καλέ, ποιος εργολάβος, η αδερφή μου τι σε λέω τόση ώρα. Έχω μια αδερφή που είναι έγκυος στο πρώτο το παιδί, αλλά επειδή έκανε δύο αποβολές πολύ φοβούμαστε, για δεν ξέρεις τι γίνεται. Να εμείς προάλλης είχα μια γειτόνισσα, πέντε παιδιά έκανε, τίποτα δεν έπαθε, στο έκτο στούμπωσε, κατάλαβες. Γι' αυτό και ο γαμπρός μας πολύ την προσέχει την Ελένη μας. Ελένη λέει την αδερφή μου. Έχει το όνομα της αγιάς μου, αλλά από της μάνας μου το σώει. Γιατί η μάνα του πατέρα μου τη λέγανε Μαριάνθη, αλλά επειδή Μαριά δεν καλοθιώ το δικό του κορίτσι, βγάλω τη δικιά μας Ελένη. Κατάλαβες. Να και εγώ τώρα αν παντρευτώ και κάνω κορίτσι, Πινελόπ θα το πω. Γιατί Πινελόπ λένε τη μάνα μου. Είσαι ένα πώς Ελένη. Μάγδα. Μάγδα, ωραίο όνομα έχει. Τη αγιάς είναι. Τη γιαγιάς μου. Ναι, αλλά από της μάνας του σώει από του παπά. Από του παπά μου. Από του παπά, αυτό είναι το σωστό. Εμένα ο παπάς ο δικός μου πέθανε. Πίεση είχε, αλλά καθόλου δεν πρόσεχε, δίαιτα δεν έκανε, του ήρθε τα μπλάς. Πώς το λέτε εσείς, συμφόρηση. Και ο Θεός με έχει πίεση, άμα ο Θεός μου προσέχει. Άμα θα έρθει Μάιος και δεν τούζες θα κόψει και θέλες θα βάλει, απ' όλα θα κάνει. Εσένα καλέ ο παπάς έχει πίεση. Όχι. Άιτε με το καλό αν του ήρθει. Θέλω να πω δηλαδή άσχημο πράγμα σε μια οικογένεια αρρώστιας, άσχημο. Να και εμείς αν είχαμε τον πατέρα μας αλλιώς θα ήταν. Αλλά ευτυχώς εμένα με πήρα από μικρό, με έβαλε στη δουλειά και τώρα εγώ κρατάω το εργοστάσιο. Τι είπατε? Τι είπαμε? Εργοστάσιο. Ναι, εργοστάσιο. Δηλαδή τι εργοστάσιο? Α, μεγάλο εργοστάσιο, με πλαστικά. Δεν έχεις ακούσει διαφήμιση στο ραδιόφωνο που λέει πλαστικό φλέξ, πλαστικό φλέξ. Α, μάλιστα. Δεν με λες καλέ, εσύ εδώ καιρό είσαι. Αρκετό. Σε είδα προηγουμένως σου πέρα τσεκουνιώσου να πολύ κουνιέσαι για βρουν πολύ. Δεν φταίω εγώ, μου είχε μείνει από τη γυμναστική, ήμουν αθλήτρια. Από τη γυμναστική, καλά έκανα και τόσο από το μάθημα τη γυμναστική. Φαντάζε να με μείνει κανένα κουσούρ και να κουνιόμουν και να σε έλεγα ότι είναι από τη γυμναστική. Θα το πίστευε, δεν θα το πίστευε. Γι' αυτό σε λέω άλλο πράγμα το κουτσ, άλλο τα γόρι. Να και εγώ είχα μια αδερφή, αλλά με φαίνεται πολλά είπα. Ένας ουρανός μ' αστέρια είναι η αγαπητική μας.